Σας έλεγα στην αρχή της εκπομπής για τα ωραία τα οποία έχουμε να συζητήσουμε και γιατί πώς μέσα σε αυτό τη δυσκολία, τις δύσκολες στιγμές που βιώνουμε, την πιεσμένη ζωή που καλούμεθα να αντιμετωπίσουμε, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι προσφέρουν και σε αυτούς οι οποίοι προσφέρουν, καμιά φορά η πολιτεία θυμάται να δώσει και τα εύσημα. Αυτό κάνει απόψε, αν δεν λανθάνω, ο Δήμος Απαρουσίου με τους πυροσβέσες του και ο κύριος Πατούλης, ο κύριος Γιώργος Πατούλης, ο δήμαρχος του Αμαρουσίου, είναι στην τηλεφωνική μας συντροφιά για να μας πει περισσότερα. Καλό μεσημέρι, κύριε Πατούλη. Καλό σας απόγευμα, κύριε Λασκαράτη, σε εσάς και τους ακροατές σας. Πώς είστε? Προσπαθούμε πάντα για το καλό της κοινωνίας του Αμαρουσίου και γενικότερα. Για πείτε μας λίγο για αυτή τη δράση σας. Κοιτάξτε, ο σύνδεσμος για την προστασία της ανάπλασης πετελικού από πέρυσι, μάλλον από φέτος θα έλεγα το χειμώνα που μας πέρασε, είχε κάνει διάφορες δράσεις. Αφενός με έναν θυμόσαστο το Μάρτι με τις μεγάλες χιονοπτώσεις, μετά ξεκίνησε τις διατροφητεύσεις μετά τα ποτίσματα και βεβαίως ήταν παρόν ο σύνδεσμος που αποτελείται από 12 δήμους στις διάφορες προστασίες του περιβάλλοντος από τις πυρκαγιές. Σήμερα λοιπόν είναι μια μεγάλη μέρα του συνδέσμου, διότι όλα αυτά δεν γίνονται μόνο από αυτούς οι οποίοι έχουν το μικρόβιο, αλλά και από τους εθελοντές μας. Σήμερα λοιπόν θα βραβεύσουμε όλους εκείνους οι οποίοι συμμετείχαν σε αυτά τα οποία προανέφερα. Η εκδήλωση θα λάβει χώρα στις 6 το απόγευμα στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Αμαρουσίου και εκεί θα βραβεύσουμε ομάδες εθελοντών από 12 δήμους, καθώς επίσης και μεμονωμένες προσωπικότητες που συχνά πυκνά κάνουν τα καλύτερα δυνατά για την προστασία του περιβάλλοντος. Αυτό το μήνυμα λέτε να φτάσει στα αυτιά των υπολείπων, ότι δηλαδή αυτοί οι οποίοι προσφέρουν, βάζουν τα δυνατά τους, το παλεύουν ακόμη και σήμερα, ανταμείβονται, ότι έρχεται αυτή η ώρα της ανταμοιβής. Κοιτάξτε, είναι σίγουρο ότι ο εθελοντής αυτό που θέλει είναι η αναγνώριση από την ίδια την κοινωνία. Και αυτό το θέλει πάντα με ένα διακριτό τρόπο. Είναι σίγουρο ότι η ευγενία άμυλα κάνει καλό για όλους μας. Γινόμαστε καλύτεροι όταν δούμε έναν καλύτερο που διαθέτει και γνώση και χρόνο για το καλό όλων μας τελικά. Γιατί το περιβάλλον, το οξυγόνο που παίρνουμε εμείς τα παιδιά μας δεν είναι κάτι αόριστο, είναι κάτι συγκεκριμένο και γίνεται με συγκεκριμένες δράσεις. Είτε να προστατεύσουμε το πράσινο που υπάρχει μέχρι σήμερα αυτό που έχει μείνει, είτε να το αναδασώσουμε εφόσον έχει καεί και βεβαίως τις καταστροφές βρίσκονται και εκεί πάντα μπροστά, όπως είναι οι πλημμύρες, όπως είναι, αν θέλετε, τα ποτίσματα μετά τις διατροφητεύσεις. Είναι γενικά μια συνεχή δράση που έχει ενδιαφέρον, γεμίζει τη ζωή, αλλά θέλουμε και συμπαραστάτες και άλλους. Και γι' αυτό η βράβευση αυτή έχει αξία για να γίνουν και άλλοι μιμητές. Πόσοι είναι αυτοί οι οποίοι μέχρι σήμερα δίνουν το παρόν σε αυτές τις δράσεις, κύριε Πατούλη? Θα σας έλεγα ότι στην διατροφήτευση στα τέλη Μάρτη είχαμε μετρήσει πάνω από 1.500 ανθρώπους που είχαν ανέβει το πεντελικό όρος από εθελοντές 12 δήμων. Θέλω να πω λοιπόν ότι υπάρχει μια καταγραφή η οποία είναι πάνω από 1.500 άτομα εθελοντές, όμως θα σας πω ότι αυτοί που πάντα βρίσκονται στο πλευρό δεν είναι τόσοι. Είναι λιγότεροι, αλλά θα έλεγε κανείς ότι πάντα όταν βλέπει κανείς μία ενέργεια βρίσκονται και άλλοι που δεν δίνουν πάντα το παρόν, αλλά κάποιες φορές. Υπό αυτή την έννοια θέλουμε να φτιάξουμε και σαν σύνδεσμος, σαν ΣΠΑ, ένα σώμα εθελοντών, το οποίο να είναι διακριτό. Ήδη έχει ξεκινήσει, αν θέλετε, η καταγραφή από αυτούς τους δήμους, μέλη μας, και βεβαίως θα υπάρχει η διακριτότητα μέσα και από το κομμάτι της ενδυμασίας, αλλά καθώς επίσης και από τις κάρτες που θα έχουν κοντά τους και άλλα πράγματα τα οποία σαφέστατα θα αναγνωστούν και θα ενημερωθούν σήμερα το κοινό που θα βρεθεί σε αυτή τη σημαντική εκδήλωση.
Κύριε Πατούλη, θερμά να σας ευχαριστήσουμε για αυτή σας την παρουσία στο ραδιόφωνο του Αντένα και πολύ περισσότερο για αυτή σας την δράση, γιατί όσοι πράγματι κάνουν το κάτι παραπάνω, αυτό που δεν κάνουμε όλοι οι υπόλοιποι, πρέπει να επιβραβεύονται κάποια στιγμή. Και να επιβραβεύονται. Όχι, κύριε Λασκαράκη, που δείχνετε πάντα την ευαισθησία που έχετε. Και να επιβραβεύονται όχι απλώς κάποια στιγμή, να επιβραβεύονται στην ώρα που πρέπει, γιατί εκεί στη δράση κολλάει το σίδερο. Σας ευχαριστούμε θερμά. Απολύτως δίκιο. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Πολύ καλά. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε θερμά.